Το εκκλησάκι του Αγίου Ιωάννη του Προδρόμου βρίσκεται βόρεια του αρχαίου ναού του Ποσειδώνα στο Σούνιο, σε υπερυψωμένη θέση με ανοιχτό ορίζοντα τόσο προς το Σαρονικό όσο και προς το εσωτερικό της Λαβρεωτικής. Αποτελεί τμήμα ενός εγκαταλελειμμένου μικρού οικισμού, ο οποίος φαίνεται να διαμορφώθηκε στις αρχές του 20ου αιώνα, χωρίς όμως να υπάρχει κάπου καταγεγραμμένο προς τι. Δεν γνωρίζουμε δηλαδή ποιες ανάγκες ή ποιες δραστηριότητες εξυπηρετούσε ο οικισμός αυτός εργατών, ως φαίνεται. Το εκκλησάκι προφανώς εξυπηρετούσε τις ανάγκες του οικισμού. Πρόκειται για λιθόκτιστη κατασκευή με τρούλο, αρχικά βαμμένο στο χαρακτηριστικό έντονο και καθαρό γαλάζιο χρώμα του Αιγαίου, απεικονίζοντας την αιγαιοπελαγίτικη αντίληψη του ιερού. Σήμερα το γαλάζιο έχει ξεθοριάσει, εντείνοντας έτσι την όψη της εγκατάλειψης στο εκκλησάκι. Τόσο για την κατασκευή του οικισμού όσο και στο ίδιο το εκκλησάκι έχουν χρησιμοποιηθεί σπόλια, δομικά υλικά δηλαδή, από τον παρακείμενο ναό της Σουνιάδας Αθηνάς. Αυτός ήταν ο λόγος για τον οποίο η αρχαιολογική υπηρεσία στις μέρες μας απαγόρευσε τις όποιες λειτουργίες γίνονταν πια στο εκκλησάκι. Χτίστηκε το 1919 σύμφωνα με σωζόμενη εντυχισμένη επιγραφή με δαπάνες της Καλούλα Βατίστα. Δυστυχώς δεν έχουμε άλλες πληροφορίες για την Καλούλα Βατίστα. Σήμερα το εκκλησάκι του Αγίου Ιωάννη του Προδρόμου στέκει σιωπηλό και παραμελημένο, μα όχι λησμονημένο. Ανάμεσα σε πέτρες αρχαίες και βλέμματα περαστικά διατηρεί την υπόμνηση μιας εποχής που χάθηκε χωρίς να καταγραφεί. Κάθε ρογμή του τείχου, κάθε ξεστοριασμένο ίχνος χρώματος μαρτυρά πως κάποτε εδώ υπήρξε πίστη, μόχθος και πρόθεση. Ίσως όχι μνημιακή, αλλά ανθρώπινη. Και αυτό τελικά αξίζει τη μνήμη μας.